Το QHD θέλει να γίνει η δημοφιλέστερη ανάλυση και κερδίζει έδαφος μέρα με τη μέρα. Από το διαδεδομένο 1080p του σήμερα που μετράει πάνω από 20 χρόνια στα σαλόνια μας, μέχρι το φουτουριστικό και βαρύ 4K, οι gamers πάντα ψάχνουν την καλύτερη ποιότητα εικόνας. Τις περισσότερες φορές όμως το κόστος είναι αυτό που τους κόβει τη φόρα. Πέφτοντας σε τιμή, καταλήγουμε σε οθόνες με χαμηλότερη ανάλυση και λιγότερο ενδιαφέροντα specs, όπως τα γήινα πλέον 144Hz ή και τα 75Hz. Σήμερα η ανάλυση QHD, τα 2560x1440, σκαρφαλώνει στη δεύτερη θέση παγκοσμίως και οι gamers φαίνεται ότι την προτιμούν όλο ένα και περισσότερο σε σχέση με το 1080p. Αλλά τι πραγματικά συμβαίνει? Μήπως το QHD και το 4K είναι το νέο sweet spot ή απλώς δημιουργεί ακριβότερα monitor που είναι χειρότερα σαν εμπειρία? Βασικά περίπου. Γύρω στο 60% των χρηστών παραμένει σε 1080p σήμερα, αλλά η QHD βρίσκεται πλέον στο 20% των game rooms παγκοσμίως και συνεχίζει να ανεβαίνει με ρυθμούς πιο γρήγορους και από τον πληθωρισμό της χώρας μας. Το πόσο γρήγορα εξαρτάται από το πόσο φτηνές κάρτες γραφικών έχουμε και από το πόσα GB video RAM βάζουν σε αυτές. 90-60, 50-60. Το μέγεθος της VRAM οριοθετεί κατά κάποιο τρόπο και τη μέγιστη ανάλυση που μπορεί να φτάσει η κάρτα γραφικών μας, αλλά τις περισσότερες φορές είναι οριακά. Δεν λέω ότι για QHD θα χρειαστείς απαραίτητα 16GB VRAM, όμως συχνά παρατηρείται το φαινόμενο του μπουκώματος σε κάρτες με λίγη μνήμη σε αυτή την ανάλυση. Από την άλλη, η μνήμη είναι μόνο ένα στοιχείο. Κάρτες γραφικών όπως η 4060 Ti, η 4070 και η 4070 Super που έχουν παραπάνω από 8GB αποδίδουν εξίσου άνετα σε QHD, ειδικά με τεχνικές upscaling όπως το DLSS. Οπότε όσο αυτές οι κάρτες είναι σχετικά προσιτές, τόσο πιο υψηλότερης ανάλυσης θέλουμε να είναι και η οθόνη μας. Κάπως έτσι αυξάνεται η δημοφιλία του QHD, ενώ την ίδια στιγμή συρρυκνώνεται αυτή του δημοφιλούς 1080p, όπως μας δείχνουν τα δεδομένα που συλλέξαμε από το Steam Hardware Survey. Το QHD στα λόγια είναι ωραίο, αλλά τι γίνεται στην πράξη? Γι' αυτό το λόγο πήραμε στα χέρια μας τη ViewSonic VX3276-2K-M HD. Το όνομα γλωσσοδέτης, οπότε δεν θα το ξαναπούμε. Πρόκειται για μια 32 IPS με 75Hz και χρόνο απόκρισης 4 ms, που μοιάζει με ελβετικό σουγιά. Κάνει λίγο απ' όλα. Τυπικό gaming, δουλειά, με τα μεσονύκτιο Netflix και το κυριότερο, χωρίς να σου τρυπήσει πολύ το πορτοφόλι. Είπαμε, δεν πας και σε 4K, τα 75Hz δεν είναι μεγάλη αναβάθμιση από τα απλά 60Hz που έχουμε σχεδόν παντού, αλλά το κυριότερο είναι το IPS panel που κάνει απ' όλα και το κάνει καλά. Το IPS είναι γνωστό για μερικά αρνητικά όπως το backlight bleeding ή το glow που βλέπουμε ελαφρώς και σε αυτήν την οθόνη. Επιπλέον, αν και κάποιες αναφορές κάνουν λόγο για ανεπαίσθητο flickering, στις δοκιμές μας δεν παρατηρήσαμε το φαινόμενο. Με το Adaptive Sync, αξιοπρεπές contrast και χρώματα που δεν μοιάζουν βγαλμένα από τη δεκαετία του 90, η συγκεκριμένη οθόνη δεν θα σε βάλει σε πολλές δεύτερες σκέψεις, άσχετα με το πότε κυκλοφόρησε. Διαθέτει άλλωστε και σύγχρονη συνδεσιμότητα με HDMI, DisplayPort και για κάποιο λόγο Mini DisplayPort και ηχεία 2W. Το σημαντικό είναι ότι φτιάχτηκε για λίγο απ' όλα. Εάν το 1080p είναι το Toyota Corolla των οθονών, τότε το QHD θα είναι ένα κάποιο άλλο αξιόπιστο αυτοκίνητο. Στα θετικά της οθόνης θα πρέπει να συμπεριλάβουμε την εξαιρετική ποιότητα κατασκευής με τα λεπτά πρεσαριστά bezel που κρύβουν κάποιες ανομοιομορφίες στο πίσω μέρος. Από την άλλη, αλουμίνιο στο ίδιο το κάδρο της οθόνης είχαμε να δούμε καιρό, οπότε σίγουρα slay. Το πίσω μέρος είναι super λιτό και περιλαμβάνει μια βάση για συστήματα VESA 100x100mm και μάλιστα μας δίνονται και 4 ροδέλες για να μην γρατζουνίσουμε το πλαστικό κάλυμα, αυξάνοντας έτσι και τη μεταπολιτική αξία. Στις 32 ίντσες η QHD είναι μια ok ανάλυση. Ίσως η καλύτερη διαγώνιος για QHD να είναι οι 28 ίντσες, αλλά και πάλι προσφέρει μεγαλύτερο workspace για εφαρμογές, βελτιώνοντας την παραγωγικότητα από το 1080p. Για αυτούς που δουλεύουν φωτογραφίες και βίντεο προσθέτει έκταση. Για τους gamers, ανάλυση και λίγο υψηλότερο ρυθμό ανανέωσης. Και για όλους τους υπόλοιπους, είναι απλά πιο ήπια στα μάτια. Το QHD κερδίζει συνεχώς έδαφος και εάν είστε λοιπόν στην αναζήτηση μιας οθόνης με λεπτό κάδρο και όμορφο design για να ξεφύγετε από το 1080p,
αυτή η ViewSonic είναι μία από τις διαθέσιμες επιλογές σας. Τώρα, όσον αφορά τα specs της οθόνης, το βασικό μειονέκτημα είναι τα 75 Hz, όπου σαν αίσθηση μοιάζουν λίγα, ενώ θα την προτιμούσαμε και πιο μικρή. Λιγότερα θα μπορούσαν να είναι και τα 270 ευρώ που φαίνεται να κοστίζει η πρώτη διαθέσιμη στην ελληνική αγορά. Αξίζει να αναφέρουμε βέβαια ότι η ViewSonic διαθέτει με την ίδια σχεδίαση μία έκδοση σε 4K που θα μας τέριαζε περισσότερο. Αξίζει swipe δεξιά ή αριστερά η συγκεκριμένη, διαλέγετε και παίρνετε. Αυτά. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Διαβάστε το σχετικό άρθρο μας για το QHD και τα στατιστικά του Steam στο 8bits.gr και μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά.